Ο Θοδωρής Παναγιωτίδης θα μας πει, Θοδωρή, τώρα τι ακριβώς γίνεται. Έχει σκοτεινιάσει το σύμπαν. Είναι τελείως ανεξέλεγκτη κατάσταση μέσα στον οικισμό Άρη. Ήδη η φωτιά έχει περάσει μέσα από σπίτια. Δεν μπορώ να καταλάβω αν έχει κάνει ζημιές, γιατί δεν είναι μηδενική η ορατότητα. Η φωτιά έχει περάσει όλη από την πλευρά. Αν μπορεί λίγο ο Βαγγέλης ο Βλαχάκης να με ακολουθήσει για λίγο, δώστε μας λίγο. Να σου δώσουμε, Θοδωρή, και ίσως χρειαστεί να βάλεις και τη μάσκα σου. Καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση είναι αποπνικτική εκεί, να μπορέσεις να πάρεις και ανάσα, αλλά και να μπορέσεις, γιατί σας έχει τυφλώσει τώρα η στάχτη. Βλέπετε εδώ τη φωτιά, πώς έχει έρθει όλη από το Μανουτσό, έχει κατέβει μέσα στον οικισμό, στο Άρη Κερατέας, αναπτύσσεται τελώς ανεξελέγγυτα από πίσω, έχει περάσει όλο το Πρανές και γιατί από άκρη σε άκρη. Και από την πλευρά που είναι η ρεματιά που σας έλεγα προς τη Δροσιά, ναι, και από την πίσω πλευρά από το Μανουτσό, έχει περάσει μέσα από τα χωράφια, έχει κόψει εντελώς το δρόμο και έχει περάσει από την άλλη πλευρά. Έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις η φωτιά, είναι ανεξέλεγκτη εντελώς. Το βλέπετε κι εσείς τις προσπάθειες που κάνουν οι πυροσβέστες να προσπαθήσουν να την περιορίσουν. Είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση, κάτω από πολύ έντονους ανέμους. Που τις σπρώχνουν πάνω ακόμα τους, και τα 9 αποφόρους στο σημείο. Δημιουργούν μια αίσθηση φλογοβόλου στη δυναμική της φωτιάς. Δεν μπορούν με τίποτα να μπορέσουν να σταθούν μπροστά. Οι πυροσβεστικές δυνάμεις για να την ανακόψουν μοιραία πηγαίνουν από το πλάι. Η πορεία της ξαφνικά από κάποιους ρηπαίους ανέμους. Από εκεί που έδειχνε να είχε μια σχετικά έρπουσα πορεία, ανέπτυξε μια τεράστια δυναμική με μόλις 2 λεπτά ρηπαίων ανέμων και πέρασε με μεγάλη ταχύτητα προς τον οικισμό Δροσιά. Πλέον δεν μπορώ να καταλάβω λόγω των καπνών, ενδεχομένως να έχει φτάσει και προς τον οικισμό Δροσιά, αλλά έχει περάσει ήδη μέσα στον οικισμό Άρη, έχει περάσει μέσα από τις αυλές σπιτιών, ενδεχομένως κάποιο σπίτι, 1 ή 2, να έχουν ήδη υποστεί ζημιές. Και εμείς το βλέπουμε αυτό που μας περιγράφεις από άλλη κάμερα εικόνα. Θοδωρή, κάποια λοιπόν σπίτια ήδη έχουν παραδοθεί στις φλόγες, εκεί στον οικισμό, όπως μας λες, περνώντας από τη θέση Άρη. Να το, εδώ βλέπουμε τα σπίτια έχουν πάρει, σε πρώτη φάση βλέπουμε η σκεπή επάνω και ό,τι είναι κοντά στα δέντρα που το περιβάλλουν, εδώ. Βλέπετε από πίσω, από τις φλόγες, από εκεί είναι σπίτι, είναι ο ματρότυχος ενός σπιτιού. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Πιο το πίσω βλέπουμε, αυτό βλέπουμε τώρα. Οι φλόγες πέρασαν. Θοδωρή. Οι φλόγες πέρασαν αστραπία από αυτά τα σπίτια. Καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Έτσι, έχει κλείσει η φωνή για τον Θοδωρή Παναγιωτίδη, ο οποίος προσπαθεί και να περιγράψει. Τυφλωμένος και με τον καπνό που αναπνέει τόση ώρα εκεί, είναι ακριβώς λίγα μέτρα από τις φλόγες. Τις φλόγες που, όπως πολύ σωστά είπε, σαν φλογοβόλο έρχεται προς τα πάνω του στο μέτωπο. Έτσι. Τους σπρώχνει ο άνεμος. Βλέπετε εδώ την κινητοποίηση από τα πυροσβεστικά και από τους πυροσβέστες, οι οποίοι πολύ δύσκολα δεν μπορούν και να δουν, έτσι. Κατεβάζουν τις μάνικες, προσπαθούν με το νερό. Κοιτάξτε όμως πόσο φουντώνει. Αυτό που βρίσκει μόνο τροφή. Από τα πεύκα, από τα δέντρα και κάτω βέβαια τα ξερά που είναι κάτω από τα δέντρα. Θοδωρή, αν μπορέσεις να βάλεις και τη μάσκα σου. Αυτό ακριβώς που βλέπετε και εσείς στις εικόνες σας. Είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Αυτό που καλούνται να κάνουν οι πυροσβέστες στο συγκεκριμένο σημείο, κάτω από κυριολεκτικά δύσκολες συνθήκες, κάτω από υπερβολικές θερμοκρασίες, ένα πολύ ψηλό πυροθερμικό φορτίο που έχει αναπτυχθεί στην περιοχή, με θυελλώδεις ανέμους, με μια φωτιά που έχει περικυκλώσει όλο τον οικισμό. Η φωτιά είναι πίσω μας, είναι από κάτω στη ρεματιά που σας δείχναμε πριν, είναι πίσω στα σπίτια, έρχεται διαρκώς από το Μανουτσό και κατεβαίνει με ταχύτητα προς την Δροσιά. Βλέπετε πίσω πάντα με τη βοήθεια του Βαγγέλη του Βλαχάκη. Κοιτάξτε τι γίνεται. Τι γη φλόγες μιλάμε, σε τι ύψος, τι πυροθερμικό φορτίο. Είναι μια κόλαση αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα. Είναι αδύνατο να μπορέσουν να κάνουν κάτι εδώ οι δυνάμεις της οι επίγειες δυνάμεις. Αλλά και... άνθρωπος προσπάθειες. Ναι.
Και τα εναέρια τώρα, έτσι, που φαντάζομαι θα είναι και πολύ δύσκολο λόγω του γεγονότος ότι δεν υπάρχει ορατότητα, βλέπετε, έτσι, έχει τυφλωθεί τώρα και ο συνάδελφος μαζί με τον... Δεν μπορώ να σε ακούσω, δυστυχώς. Θοδωρή, σε ακούμε εμείς και όσο μπορείς να περιγράφεις, να σου δώσουμε και τη δυνατότητα λίγο να πάρεις μια ανάσα. Είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό που κάνετε και εσύ και ο Βαγγέλης ο Βλαχάκης. Αν γίνεται, να συνεχίσεις λίγο την περιγραφή εσύ, για να μπορέσω να πάρεις μια ανάσα. Να λίγο τις μάσκες που θα χρειαστούμε. Ναι, Θοδωρή, να το κάνετε αυτό και να μετακινηθείτε όπου χρειάζεται με ασφάλεια, γιατί εμείς βλέπουμε από την άλλη κάμερα τώρα, κυρίες και κύριοι, πόσο πολύ γρήγορα, ούτε 2 λεπτά από την προηγούμενη εικόνα που σας δώσαμε από το συγκεκριμένο σπίτι που είχε πάρει η δεξιά πλευρά της σκεπής, πόσο πια τώρα έχει παραδοθεί στις φλόγες. Έτσι έχει περάσει στο εσωτερικό του και καίγεται με μανία. Έχει περάσει μέσα και διατρέχει όλο το σπίτι. Το συγκεκριμένο είναι στον οικισμό, καταλαβαίνουμε, και είναι και μεγάλος ο μαντρότυχος σε αυτό το οικόπεδο χωράφι, γιατί έχει και δέντρα, έχει και καλλιέργειες γύρω-γύρω. Πιο μακριά από τον υπόλοιπο οικισμό έχει γίνει παρανάλωμα του πυρός. Στην κυριολεξία τίποτα δεν μπορεί να το γλιτώσει αυτή την ώρα. Και έλεγα πόσο δύσκολα και με πόσο μανία κατεβαίνει αυτό το μέτωπο, επαναλαμβάνουμε, στα νότια της Κερατέας. Και θα μας τα πει σε λίγο και πάλι ο Θοδωρής, όσο προσπαθεί να βάλει τώρα τη μάσκα του και να πάρει μια ανάσα, γιατί είναι τόσο πολύ πυκνός ο καπνός, η στάχτη, όλο αυτό που η φωτιά έτσι κι αλλιώς διαχέει στην ατμόσφαιρα, που είναι πολύ δύσκολη και η δυνατότητα μετάδοσης. Λοιπόν, πόσο δύσκολο είναι και το έργο κατά των επίγειων δυνάμεων, βλέπετε, έτσι, είναι σαν να παλεύει ο Δαβίδ με τον Γολιάθ. Οι πυροσβέστες που είναι εκεί με τις μάνικες, με ένα μέτωπο με τις φλόγες που έχουν σηκωθεί στα 30 μέτρα, αλλά και οι εναέριες δυνάμεις, οι οποίες επιχειρούν με τα ελικόπτερα κατά βάση, που προσπαθούν να διακρίνουν τι γίνεται από κάτω, από αυτό το μαύρο καπνό που έχει σκοτεινιάσει το σύμπαν. Αυτό έχει απλωθεί στο μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής Αττικής, αυτός ο μαύρος καπνός. Έλα, Θοδωρή μου, τώρα μήπως είσαι καλύτερα και με τη μάσκα, λίγο να μπορέσεις. Σίγουρα καλύτερα. Βλέπετε λοιπόν πίσω με τη βοήθεια πάντα του Βαγγέλη του Βλαχάκη πώς έχει επεκταθεί τη φωτιά από τον οικισμό Άρη. Έχει κυκλώσει όλο τον οικισμό. Στήραμα και από τα σέλινα αριστερά. Πίσω μου κινείται προς τη δροσιά, εντελώς ανεξέλεγκτα προς τον οικισμό της δροσιάς. Και πάντα με τη βοήθεια του Βαγγέλη να σας δείξω την άλλη πλευρά του μετώπου, ακριβώς εκεί που είναι τα σπίτια, που είναι τώρα οι πυροσβέστες και προσπαθούν να καταστήλουν τη φωτιά. Είναι η άλλη πλευρά. Όλος ο οικισμός είναι κυκλωμένος από αυτό το πύρινο μέτωπο. Η φωτιά έχει περάσει με μεγάλη ταχύτητα μέσα από τις αυλές των σπιτιών. Ενδεχομένως κάποιο σπίτι να έχει υποστεί ζημιές. Δεν μπορώ να ξέρω ακόμα. Βλέπουμε εμείς ένα σπίτι που καίγεται ολοκληρωτικά αυτή την ώρα, Θοδωρή, από άλλη κάμερα. Έχει παραδοθεί ένα μεγάλο σπίτι, έχει παραδοθεί ολοκληρωτικά στις φλόγες. Βλέπετε τις προσπάθειες των πυροσβεστών. Προσπαθούν οι άνθρωποι εδώ και πολλή ώρα ακριβώς να υπερασπιστούν τα σπίτια που βρίσκονται στην περιοχή. Οι αστυνομικοί πριν έδιωξαν τον κόσμο, έμειναν μόνο λίγοι νεαροί για να μπορέσουν να βοηθήσουν